Στο σημερινό επεισόδιο θα επισκεφτούμε ένα από τα πλέον μυστήρια αλλά και φημολογούμενα στοιχειωμένα κτίρια στην Ελλάδα, το οποίο επισκιάζεται από μια μυστήρια ιστορία γεμάτη πόνο και θάνατο αθώων ψυχών. Πρόκειται για το αρχοντικό Νικολάου Κοντού στα Λεχόνια Βόλου, ένα αρχοντικό που άλλαξε πολλούς ιδιοκτήτες ανά τους καιρούς, όπου ο καθένας άφησε και το στίγμα του επάνω σε αυτό. Μείνετε μαζί μας για να γνωρίσετε το αρχοντικό αυτό και να μάθετε την πολυτάραχη ιστορία του. Στο σημείο αυτό να σου θυμίσω να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσεις το κουμπί με το καμπανάκι για να μην χάνεις κάθε καινούργιο επεισόδιο μας, όπως και να πατήσεις το like αν σου αρέσει αυτό που βλέπεις. Το παλιό αρχοντικό αυτό κρύβει μεγάλη ιστορία. Μια ιστορία που δεν είναι ευχάριστη. Το 1890 ο Νικόλαος Κοντός έδωσε εντολή στον διάσημο σχεδιαστή Ευαρίστο Δεκήρικο να χτίσει ένα αρχοντικό έτσι ώστε αυτός και η οικογένειά του να απολαμβάνουν τη διαβίωσή τους κοντά στη θάλασσα. Πολύ λίγο ήξερε σχετικά με το τι του επιφυλάσσει η μοίρα. Στις 10 Απριλίου του 1869 χιλιάδες κόσμου αποχαιρετούν στην τελευταία τους κατοικία τα τρία από τα παιδιά του Νικόλαου Κοντού. Στο νεκροταφείο Νέας Ιωνίας Βόλου αποχαιρέτησε το τρίτο από τα παιδιά του, την Κατίνα, ενώ σχεδόν ένα χρόνο νωρίτερα είχε χάσει την Ελένη και τον Κωνσταντίνο. Πριν ακόμα η οικογένεια προλάβει να ζήσει μέσα στη νέα της κατοικία, είχε ξεκληριστεί. Λόγω κοινωνικής ντροπής εκείνης της εποχής, δεν έπρεπε να μαθευτεί ότι τα μέλη της οικογένειας πέθαναν από φυματίωση. Έτσι, πλάστηκε η ιστορία πως τα τρία παιδιά δηλητηριάστηκαν από μια σαύρα, σαμιαμίδι, που έπεσε μέσα στο γάλα τους με αποτέλεσμα να δηλητηριαστούν και να τα οδηγήσει στο θάνατο. Για το λόγο αυτό, ο οικογενειακός τάφος μετατράπηκε σε ένα μνημείο, ένα έργο τέχνης, μια τραπεζαρία με 3 καρέκλες που κάθε μία φέρει το όνομα καθενός από τα παιδιά που πέθαναν. Σε ένα από τα πόδια της τραπεζαρίας είναι σκαλισμένο ένα σαμιαμίδι, ως υπενθύμηση πως τα παιδιά της οικογένειας πέθαναν από αυτό. Από το σημείο αυτό και μετά, το αρχοντικό Κοντού συνοδεύεται από ένα μύθο πως στοίχιωσε από τον θάνατο των παιδιών και παρέμεινε ο θρύλος πως είχαν δηλητηριαστεί από σαμιαμίδι. Επίσης, γεννήθηκε ακόμα η ιδέα πως τα παιδιά δηλητηριάστηκαν από μια υπηρέτρια την οποία είχαν χρηματίσει συγγενείς ώστε να κληρονομήσουν το σπίτι. Η οικία τη δεκαετία του 1920 πουλήθηκε στον Γεώργιο Αλπάκη, ενώ αργότερα το 1941 καταλήφθηκε από τους Γερμανούς και χρησιμοποιήθηκε από την φιλογερμανική ΕΑΣΑΔ, Εθνικός Αγροτικός Σύνδεσμος Αντικομμουνιστικής Δράσεως. Φημολογείται πως κατά την περίοδο αυτή έγιναν ακόμα και εκτελέσεις στο υπόγειο του κτηρίου. Η χρήση του κτηρίου μετά την περίοδο αυτή ήταν κατά κύριο λόγο να στεχάζει ανταρτόπληκτες οικογένειες, αλλά και οικογένειες που είχαν πληγεί από τον ισοπεδωτικό σεισμό του 1955. Το 1960 το οίκημα πέρασε στην ιδιοκτησία του εργολάβου ονόματι Κουτσιδάκης, ο οποίος στην προσπάθεια αναστήλωσης του χρησιμοποίησε ευτελή υλικά, καταστρέφοντας έτσι τις υπέροχες τοιχογραφίες του. Λίγα χρόνια μετά, ο εργολάβος αρρώστησε και πέθανε. Έτσι, αργότερα το 1985 ανακηρύχθηκε ως διατηρηταίο από τη Μελίνα Μερκούρη. Σήμερα, το αρχοντικό στέκει ακόμα ερειπωμένο, λαιλατημένο, κρατώντας στα σπλάχνα του μεγάλη ιστορία και βαθιά κρυμμένα μυστικά, έρμεο στον κάθε επισκέπτη, αποτελώντας μια επικίνδυνη παγίδα θανάτου, μιας και είναι έτοιμο να καταρρεύσει. Κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος του επεισοδίου. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας, να πατάτε το κουμπί με το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για τα νέα επεισόδια μας, αλλά και να πατάτε το κουμπί με το like αν σας άρεσε αυτό που είδατε. Μείνετε μαζί μας για να δείτε το part 2 του αρχοντικού Κοντού.